φίλοι μου, άλλο ένα Σάββατο εδώ κοντά σας, όπως πάντα στο πιστό ραντεβού με τους ανθρώπους της τέχνης. Γιατί όπως έχετε καταλάβει, εγώ χωρίς τέχνη δεν ζω, δεν ανασένω. Σήμερα λοιπόν έχω κοντά μου έναν άνθρωπο που είναι εκδότης, συγγραφέας και ερασιτέχνης ηθοποιός. Αλλά πολύ γρήγορα, πολύ σύντομα, θα σταματήσει να είναι ερασιτέχνης, γιατί ο Γιώργος ο Μωυσόγλου, που έχω κοντά μου σήμερα, και πολύ σε ευχαριστώ Γιώργο μου που είσαι εδώ, καλησπέρα, θα σταματήσεις να είσαι ερασιτέχνης, γιατί θα πας τελικά να το σπουδάσεις. Βέβαια. Έτσι δεν είναι? Καιρός. Και πολύ καλά θα κάνεις για μένα. Ναι. Διότι έχω κουραστεί να βλέπω ανθρώπους να παίζουν στα θέατρα κτλ. Χωρίς να έχουν έστω μια τυπική σπουδή. Και όχι να τελειώσουν τη σχολή. Να ξέρουν αυτό που λέγεται ιστορία θεάτρου. Δεν μπορεί να μην ξέρει κάποιος, έτσι δεν είναι, τον Μπρέχτ, ποιος είναι ο Σέξπιρ και να θέλει να λέγεται ηθοποιός. Ναι, δεν γίνεται, διότι αν θέλεις να κάνεις μία καριέρα όποτε θες να την κάνεις, θα πρέπει να έχεις σπουδές ανάλογες. Όπως σε κάθε τομέα. Να έχεις γνώση. Έτσι λοιπόν, από Σεπτέμβριο θα ξεκινήσω στην δραματική σχολή της Μέρης της Ραζή. Εξαιρετική σιγά-σιγά, βεβαίως, για να πω πλέον πιο βαθιά στο θέατρο. Ναι, αλλά να πούμε εδώ ότι έχεις παίξει και έπαιξες μαζί με την Έφη την Πίκουλα, όχι μαζί, από το εργαστήρι της Έφης της Πίκουλα στα Βρυλίσια, από το, πώς λέγεται κιόλας να το πούμε, το θεατρικό εργαστήρι. Είναι το δεύτερο θεατρικό εργαστήρι του Δήμου Βρυλισίων, ναι. Στο οποίο η Έφη Πίκουλα είναι η σκηνοθέτης και η οποία είναι και υπεύθυνη για το εργαστήριο. Ναι, αυτό. και διοργανώνει παραστάσεις και τα λοιπά και επιλέγει και τους ανθρώπους που θα παίξουν, έτσι δεν είναι? Και εσένα σου είχε δώσει ένα πάρα πολύ ωραίο ρόλο, που ξέρω ότι όλη την περιοδία, καθ' όλη τη διάρκεια της περιοδίας, σε όλη την Ελλάδα, όχι στην Ελλάδα, στην Αθήνα, στην Αττική, πήγατε πάρα πολύ καλά και εσύ ξεχώρισες κιόλας, έχω ακούσει από συναδέλφους σου. Δηλαδή από ανθρώπους του θεάτρου. Μου είπαν ότι ήσουν πάρα πολύ καλός, γιατί εγώ δεν κατάφερα να τη δω δυστυχώς. Ευχαριστώ πολύ για τα καλά σου λόγια. Ήταν η παράσταση «Η Αυλή των Αγγέλων» του Ιάκωβου Καμπαντέλη. Από την Αυλή των Θαυμάτων, παραποιημένο το Αυλή των Αγγέλων. Ναι. Ήταν σε σκηνοθεσία της Εύης της Πίκουλα, μια διασκευή που είχε γίνει για απόδοση γενικότερα και σαν το ρόλο αυτό που μου έδωσαν του Μπάμπη. Ο οποίος τι έκανε ο Μπάμπης? Ο Μπάμπης ήταν ο Ρωμιός ο σύγχρονος της δεκαετίας του 60, ο καταφερτζής γενικότερα, ο άνεργος που προσπαθούσε... Έχεις τέτοιο φιζίκ. Ναι, έχεις, γι' αυτό το έδωσε, ναι. Ναι, λοιπόν, και ο οποίος ο Μπάμπης πάντα τα κατάφερνε. Ήταν με μια γυναίκα η οποία ήταν αρκετά καλή και υπομονετική, αλλά πάντα σκοτωνόντουσαν, μαλλιοτραβιόντουσαν και πάντα αγαπιόντουσαν. Και για τον λόγο λοιπόν αυτόν, κάποια στιγμή θέλησαν να πάνε στην Αυστραλία μετανάστες, οικονομικοί μετανάστες, αλλά δυστυχώς το ταξίδι αυτό ήταν μια απάτη, διότι ο πράκτορας που ήταν από την Αυστραλία τους εξαπάτησε και γυρίσανε πίσω. Το έργο αυτό πάρα πολύ ωραίο ήταν. Κωμωδία, ναι, πάρα πολύ ωραίο. Φυσικά ήταν ακριβώς, διαδραματιζόταν, θα έλεγα, μια αυλή. Γιατί παλαιότερα οι άνθρωποι μέναν σε μεγάλες αυλές. Βέβαια, ναι. Πριν δηλαδή κτιστούν οι πολυκατοικίες. Όπως οι κυρίες της Αυλής, να μην ξεχνάμε. Βέβαια. Το κλασικό έργο. Ναι. Και τότε λοιπόν σε μια μεγάλη αυλή, όπως και οι παλιές ελληνικές ταινίες, οι ασπρόμαυρες που βλέπουμε ακόμα, οι οποίες αυτές είχαν γυριστεί σε μεγάλες αυλές, όπου εκεί οι πρόσφυγες, οι μικρασιάτες ή οι άλλοι κάτοικοι μένανε σε αυτές. Μετά γίνανε οι πολυκατοικίες από το 1963. Και έτσι ήρθαμε και γίναμε απρόσωποι, αδιάφοροι, που λέγαμε και σε προηγούμενες εκπομπές. Ναι. Και δυστυχώς ο άνθρωπος έχασε αυτό που λέμε, να λέει καλημέρα, καλησπέρα. Αυτό με την αυλή είναι στενάχωρο. Ωραίο είναι που ζούμε σε διαμερίσματα πολυτελή, αλλά χάσαμε λίγο την οικειότητα, την καθημερινότητα. Είμαστε πια πολλοί άνθρωποι που δεν γνωριζόμαστε. Είναι γεγονός ότι... Τώρα τρομάζουμε κιόλας, δηλαδή υπάρχει και κίνδυνος στη μέση. Είναι γεγονός ότι ο χώρος στην ψυχολογία παίζει μεγάλο ρόλο. Βέβαια. Αλλιώς δηλαδή συμπεριφέρεσαι σε έναν ανοιχτό χώρο και αλλιώς συμπεριφέρεσαι όταν είσαι σε ένα κλειστό χώρο. Είναι διαφορετικά. Δηλαδή απομονώνεσαι. Οπότε αναγκαστικά ο άνθρωπος απομονώθηκε. Και όχι μόνο αυτό, αλλά με τα διάφορα γεγονότα που συμβαίνουν, γιατί
Η κοινωνία έχει αλλάξει πάρα πολύ. Είναι τρομοκρατημένος ο άνθρωπος, Γιώργο, Ακριβώς. σήμερα. Έχουν αλλάξει πάρα πολλά πράγματα και συνεπώς δεν ανοίγεις πλέον την πόρτα σου. Και η μόνη διέξοδος για μένα είναι το θέατρο και ο κινηματογράφος. Διότι ζούμε πάρα πολύ ζωφερές καταστάσεις. Ζούμε πολλούς. Πλέον η χώρα μου δεν μου αρέσει, εμένα προσωπικά που ζω εδώ, παρόλο που αγαπάω πάρα πολύ την Ελλάδα. Και αισθάνομαι πολύ περήφανη που είμαι Ελληνίδα και από αυτόν τον πολιτισμό, από μια Κατίνα Παξινού θεατρικά, από ένα Μινωτή, δηλαδή εντάξει, μιλάμε τώρα όλοι για το Λάνθιμο και καλά κάνουμε, γιατί έφυγε και εκείνος για να αναγνωριστεί που πήγε στην Αμερική. Στην Ελλάδα τον είχαν εδώ πέρα ότι δεν έκανε τίποτα. Λοιπόν, είναι ανέκδοτο πλέον για μένα. Και μπράβο σου που οραματίζεσαι και το μήνυμα που θέλω εγώ να βγει από τη σημερινή συνάντηση είναι ότι ο άνθρωπος δεν σταματά να κάνει τα όνειρά του πραγματικότητα. Ούτε ηλικιακά, ούτε πρέπει, ψυχολογικά και μόνο, να μην σταματάει. Γιατί η δουλειά σου ήταν άλλη. Πώς σου ήρθε το θέατρο? Η κυρία μου δουλειά ήταν και είναι εκδότης και συγγραφέας. Ξεκίνησα σαν συγγραφέας το 2003, όπου έγραψα το πρώτο βιβλίο, το «Όταν έδισε ο ήλιος ανέτειλη αγάπη», που έκανε μεγάλη επιτυχία. Μετά έγραψα άλλα 3 βιβλία, μέχρι το 2007, αλλά στην πορεία όμως ξεκίνησα πλέον από τότε και ασχολούμαι με τις εκδόσεις. Έχω την Διάς εκδοτική, η οποία δρεύει στην Αθήνα και ασχολούμαι συνέχεια με τις εκδόσεις. Τα 3 βιβλία, όπως είπα, το πρώτο ήταν το «Όταν έδισε ο ήλιος ανέτειλη αγάπη», το δεύτερο ήταν η «Σιδερένια θέληση», που έχει ακριβώς τον σκοπό να περιγράψει τους ρόλους που παίζει η γυναίκα με τη σιδερένια της θέληση στην κοινωνία. Παίζει πάρα πολλούς ρόλους. Πολύ σημαντικό. Το τρίτο βιβλίο ήταν το «Ηλιοβασίλεμα μιας αγάπης», ήταν η συνέχεια του πρώτου βιβλίου, «Όταν έδισε ο ήλιος ανέτειλη αγάπη», και το τέταρτο ήταν η «Πεθερόπληκτη». Το θέμα της Πεθερόπληκτης το εμπνεύστηκα, διότι υπάρχουν και σήμερα γεγονότα τα οποία δεν είναι και τόσο καλά μεταξύ νύφης και πεθεράς. Είναι διαχρονικό αυτό το θέμα, Ακριβώς. νομίζω. Δεν θα τελειώσει στην Ελλάδα. Ποτέ δεν τελειώνει όσο υπάρχουν άνθρωποι. Ειδικά εδώ σε αυτές τις χώρες. Και το δύο φύλων δεν αλλάζει βέβαια πραγματικά και τα διάφορα προβλήματα τα οποία συμβαίνουν μεταξύ νύφης και πεθεράς, αυτά θα είναι διαχρονικά. Δυστυχώς. Αυτό θα είναι ωραίο θεατρικό, το έχεις σκεφτεί? Το έχω σκεφτεί. Από τον τίτλο και μόνο καταλαβαίνω. Και θα προσπαθήσω να κάνω ενέργειες, ώστε να γίνει θεατρικό, διότι θεωρώ ότι θα είναι μια καλή προσπάθεια. Μια ιδέα που μου έρχεται τώρα να το πας στον Κώστα Παπαπέτρο, που κάνει τέτοιου τύπου κωμωδίες και έγραφε και παλιά και έκανε όλες αυτές τις φοβερές σειρές. Ξανά έχει βάλει η ΕΡΤ 2 ευτυχώς και βλέπουμε που μεγαλώσαμε η γενιά μας. Που ήταν όσο πιο πίσω πάμε, τόσο πιο ωραίες σειρές είχαμε. Ένα οξύμορο, αντιφατικό στοιχείο, ενώ δεν υπήρχαν πενιχρά μέσα. Όταν βλέπω τις παλιές που τις ξαναβλέπω τώρα, μου αρέσουν πιο πολύ, ακόμα και απαράδεκτοι από τις καινούργιες. Γι' αυτό παλαιότερα υπήρχε η ποιότητα, υπήρχαν οι άνθρωποι, οι καλλιτέχνες, οι οποίοι στα χρόνια που έχουν κυλήσει μέχρι τότε, έχουν μείνει πλέον ανεξήγηλες στις καρδιές μας. Και βλέπουμε όλες τις ελληνικές ταινίες κάθε φορά. 250 φορές την κάθε μία. Ναι, γιατί μας αρέσει. Είναι δηλαδή σαν μια κολόνια η οποία διαρκεί πάρα πολλά χρόνια. Έτσι. Εσένα πώς σου ήρθε να πας τώρα, δηλαδή στο εργαστήρι, πώς πήγες, πώς έφτασες μέχρι την πόρτα εκεί? Όλα έρχονται τυχαία. Το timing που λένε. Τίποτα δεν είναι τυχαία. Όπως και το θέατρο και τα υπόλοιπα μου ήρθανε τυχαία στην πορεία της ζωής μου. Αυτό το οφείλω σε μια καλή συγγραφέα και φίλη, την οποία είχα και συνεργάζομαι μαζί της, την Έφη τη Χαλκαία, η οποία λοιπόν ήταν ήδη στο θεατρικό εργαστήρι αυτό. Είχε πάει πριν από μένα κατά 2 χρόνια πριν, οπότε λοιπόν και είχαμε μια κουβέντα και της είπα ότι με ενδιαφέρει το θέατρο, γενικά μου αρέσει, και συνετέλεσε ώστε να γνωρίσω την Έφη την Πίκουλα, και η οποία αμέσως μετά μου έδωσε το ρόλο του Μπάμπη, κατευθείαν. Άμα τη εμφανίσει. Ναι. Ναι, γιατί είχε την εμπειρία με τα πόσα χρόνια που είχε παίξει με βέβαια, η Έφη δεν το συζητάμε. Και δίπλα στην Αλίκη Βουγιουκλάκη, παιδιά. Δίπλα στον άντρα ήταν ο άδερφος της Αλίκης Βουγιουκλάκη. Έχει ζήσει όλο το αφάγκατε του ελληνικού θεάτρου η Έφη. Απλά η Έφη είναι μία και μοναδική. Και πολύ καλή ηθοποιός. Δεν επισκιάζεται από καμία άλλη παρουσία.
έκανε την πορεία της πραγματικά. Ο Τάκης τη στήριξε πάρα πολλά χρόνια και τώρα πλέον εκείνη. Είναι και καλό κορίτσι, είναι και καλός άνθρωπος. Δεν έχει διαβρωθεί καθόλου με όλοι αυτοί. Εδώ, ξέρεις, πολλοί άνθρωποι όταν ζουν όλα αυτά, ξέρεις, είναι πάρα πολύ απλοί, πάρα πολύ προσιτοί. Να μου έχει κάνει άριστη εντύπωση αυτό. Η Έφη ξεκίνησε από τη Λάμψη, έκανε άλλες διάφορες τηλετενίες. Ήταν στη χρυσή εποχή του Δαλιανίδη, του Φόσκολου. Βέβαια, με τις στροφές, με το Γαρδέλη, με όλη αυτή τη γενιά, τη χρυσή γενιά. Ήταν δύσκολη πάρα πολύ. Του 80 πάρα πολύ. Βέβαια, ήταν απαιτητική σκηνοθέτης, απαιτητική. Και γι' αυτό τον λόγο και μας μετέφερε όλη την εμπειρία αυτή που είχε στο σανίδι του θεατρικού εργαστηρίου. Και εκεί κατάλαβες λοιπόν ότι εσύ θες και κάτι παραπάνω όμως. Εκεί κατάλαβα γλυκό το χειροκρότημα, Γιώργο. Δεν είναι το θέμα το χειροκρότημα, είναι το τι σου αρέσει ακριβώς. Γιατί εγώ παράλληλα συμμετέχω και σαν ηθοποιός βοηθητικός, όπως λέμε σήμερα, στα διάφορα γυρίσματα των τηλεοπτικών σειρών. Σε διάφορα που ανεβάζεις. Όπως είναι η Παγιδευμένη, είναι ο Σασμός. Σε πρωτοκλασσάντες σειρές. Ναι, στα περισσότερα, στους Πανθέους και όλα αυτά, που είναι γυρίσματα σύγχρονα τώρα. Εκεί λοιπόν έχουμε το στοιχείο ότι εμείς παίζουμε ρόλους βοηθητικούς. Τους ρόλους άλλους τους παίρνουν οι ηθοποιοί. Οι οποίοι παράλληλα έχουν σπουδάσει, έχουν επιστοποίηση γενικότερα. Πειράζει, χωρίς τους βοηθητικούς δεν γίνονται κάτα οι σειρές. Ναι, οπότε λοιπόν γι' αυτό το λόγο και επειδή πάντοτε είμαι ένα άτομο το οποίο έχει αυτή την τάση, δηλαδή να αναπτύσσεται και πάντοτε ενδεμένη σε αυτά τα οποία έχει. Και κάθε ευκαιρία η οποία μου έρχεται προσπαθώ να την αξιοποιήσω. Γι' αυτό λοιπόν το λόγο και πολλές φορές είχα συζητήσει με τα διάφορα καλλιτεχνικά γραφεία στα οποία ανήκω και τα οποία μας στέλνουν, παρεμπιπτόντως τα διάφορα γυρίσματα, και για να είμαι ειλικρινής, αύριο είναι Τρίτη, θα είμαι στη Μάγισσα. Θα είμαι στη Μάγισσα αύριο, ένα γύρισμα, και τις άλλες φορές θα δούμε στα Σύνορα κλπ. Που είναι άλλη σειρά και αυτή είναι νεανική. Αλλά είδα ότι εκεί δεν μπορώ να κάνω καλύτερα πράγματα, ενώ το ήθελα. Είχα δηλαδή αυτή την τάση από το θέατρο, τη θεατρική σκηνή, που πήγαν πάρα πολύ καλά και τα άλλα τα παιδιά, εξαιρετικά. Πήγατε πάρα πολύ καλά, το άκουσα και εγώ που μένω Χαλάνδρεια, ακούστηκε δηλαδή αυτή η παράσταση. Πήγαμε και σε άλλες περιοχές, όπως ήταν η Πεύκη, όπως ήταν ο Χολαργός. Και άρεσε πάρα πολύ στον κόσμο. Είχε πολύ γκέλ. Είχαμε καλή επιτυχία, όλα τα παιδιά ήταν εξαιρετικά. Από μένα ήταν πιο πολλά χρόνια στην θεατρική σκηνή αυτή, με την Έφη την Πίκουλα. Εγώ ήμουν από πιο καινούριος. Τώρα τα παιδιά συνεχίζουν σε ένα άλλο έργο πάρα πολύ ωραίο του Ζορζ Φεϊντό, που λέγεται «Η κυρία του Μαξίμ». Η κυρία το είχε παίξει η Γαλιναία αυτό. Και η Λάσκαρη, αλλά η Γαλιναία το είχε φέρει αυτό με τα ρούχα της Όldridge. Επειδή εγώ έκανα την έκθεση, κάναμε στο Μέγαρο προσφάτως και ξέρω, το μελέτησα αυτό το έργο. Και τα ρούχα. Είναι απαιτητικό το έργο. Πάρα πολύ απαιτητικό. Ποια θα κάνει την κυρία του Μαξίμ? Την κυρία του Μαξίμ θα την κάνει μια καλή φίλη, η Νατάσα η Χαϊδά. Ναι. Και έναν βασικό ρόλο έχει ο Γιάννης ο Μακρύς, εξαιρετικός φίλος και αυτός, ο οποίος θα παίξει τον γιατρό, τον παραστατήσαντα. Γιατί θα ξέρετε ότι το Μαξίμ, το περίφημο Μαξίμ, ήταν το περίφημο εστιατόριο, όπου ένα βράδυ διασκεδάζει ο γιατρός με έναν άλλο συναδελφό του, και οι οποίοι παρεκτρέπονται ειδικά. Είναι πάρα πολύ ωραίο, γιατί το Φεϊντό είναι... Και παρεκτρέπονται λοιπόν της πορείας, οπότε σου είναι διάφορα ευτράπελα, τα οποία είναι πραγματικά πάρα πολύ ωραία. Ναι, το είχε παίξει η Γαλιναία με τον Αλεξανδράκη, είχε αφήσει η εποχή αυτή. Ναι, βέβαια. Στο θέατρο Ηλίσια. Ακριβώς. Το 92, αν δεν απατώ, το είχαν φέρει. Δηλαδή, άρα, Γιώργο μου, τα σχέδιά σου τα άμεσα είναι το χειμώνα από τον Οκτώβριο στη σχολή της Μέρης, της αγαπημένης μας Μέρης, που την περιμένω και εδώ θα έρθει. Οπωσδήποτε. Εξαιρετική με το Σωτήρη το Τζόγκα, έχουν μια σχολή εξαιρετική. Ομιλούσα, έχω πάει, ήμουνα τον πρώτο χρόνο, αλλά είχα το παιδί και έφυγα. Θεωρώ ότι έχουν να δώσουν πάρα πολλά πράγματα να σου δώσουν, και νομίζω ότι είναι ένας σοβαρός χώρος για να μάθει κανείς τα πρώτα του βήματα. Γιατί το θέατρο δεν τελειώνει, είναι συνεχής γνώση. Βλέπεις μια Καροφιλιά Καραμπέτη και ακόμα μαθαίνει, ακόμα διαβάζει.
Βέβαια, γιατί ο χώρος του θεάτρου των είναι ο τεχνών πολιτισμός, γενικότερα. Ναι. είναι η τέχνη, θα μάθεις πάρα πολλά πράγματα και θα κάνεις πάρα πολλά πράγματα, έτσι, αυτά τα οποία μπορεί να μην είσαι. Ακριβώς. Γιατί είναι αυτό το ωραίο που λέω κι εγώ, ότι έχει αυτό το χάρισμα ο ηθοποιός να ζήσει πολλές ζωές μέσα από τη μία που έχει. Αυτό με τραβάει εμένα, αυτό με ελκύει εμένα στον ηθοποιό, που θέλω από μικρή να γίνω και δεν έγινε. Ότι μπορείς να κάνεις πολλά πράγματα, αυτό που είπες. Δηλαδή, κάνεις διάφορες σκηνές, διάφορους ρόλους, τους οποίους στη ζωή σου δεν τους έχεις ζήσει. Ναι, αλλά ανασύρεις πράγματα από σένα. Ναι, πέρα από τα λόγια, ναι, όλο το συναίσθημα θα το είναι δικό σου. Διότι τα λόγια είναι λόγια, μπορεί να τα πει ο κανένας. Το συναίσθημα όμως δεν μπορεί να το κάνει. Θα μου επιτρέψει εδώ να πω το εξής, ότι τα λόγια, οι ατάκες που λέμε, τις λέει ο καθένας, αλλά ο άνθρωπος που είναι ο ειδικός θα τις πει διαφορετικά. Έτσι είναι. Σωστό. Δηλαδή, το να σου δώσουν ένα έτοιμο σενάριο να διαβάσεις και να παίξεις θέλει πολλή δουλειά από το να μιλάς όπως εμείς τώρα φυσιολογικά. Καμία σχέση δεν έχει, βέβαια. Ναι, γιατί εκεί πρέπει να προετοιμάσεις μια άλλη κατάσταση. Έτσι. Και γι' αυτό τον λόγο, εγώ το ρόλο του Μπάμπη μόλις το διάβασα κλπ. Μπήκα, όπως λένε στα απλά λαϊκά, στο πετσί του ρόλου, αλλά είδα και άλλες παραστάσεις. Έτσι. Είχα την τύχη να ακούσω ακριβώς το έργο αυτό από το θέατρο της Δευτέρας της ΕΡΤ παλιά σε ραδιοσκηνοθεσίες. Φοβερό. Ήταν οι ηθοποιοί όλοι, ήταν ακριβώς πάρα πολύ καλοί, γνωστοί, μετά στην πορεία έγινε ακόμη γνωστότεροι, αλλά το άκουσα από στόματα ειδικών. Ναι, κατάλαβα. Γιώργο μου, να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ που ήσουν μαζί μας. Η τηλεόραση, ο τηλεοπτικός χρόνος, το ξέρουμε όλοι, είναι αδιβάγος. Και σε ευχαριστώ και για την τιμή που μου κάνεις. Και εύχομαι πραγματικά να τα εκπληρώσεις όλες σου τις επιθυμίες. Γιατί το αξίζεις, γιατί είσαι μαχητής και οι άνθρωποι αυτοί, να ξέρεις, βρίσκουν πάντα αυτό που ψάχνουν και αυτό που οδηγούνται. Και εγώ σε ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση που είχα την τιμή να έρθω εδώ στο κανάλι, στο High TV, και πραγματικά να μοιραστώ με τους τηλεθεατές ακριβώς αυτούς τους στόχους που έχω, και γιατί συνεχίζω σαν εκδότης και συγγραφέας, και τονίζω ότι το χόμπι μου είναι το θέατρο και τα γυρίσματα. Έτσι. Αλλά προσπαθώ να τα συνδυάσω όλα μαζί. Όλα, μπορεί ο άνθρωπος, μπορεί και ο γι' άνθρωπος αυτό το να λόγο κάνει τα εύχομαι πάντα. να πάνε όλα καλά, αλλά πάντοτε θέλω να προοδεύω. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Γιώργο, και το μήνυμα είναι και πολύ εγώ καλό. ευχαριστώ, και εγώ ευχαριστώ, Φαΐ. Φίλοι μου, όπως ακούσατε, δεν υπάρχει ηλικία, δεν υπάρχει φραγμός. Ό,τι ονειρευόμαστε, καλό είναι να το κυνηγάμε, και είναι βέβαιο για μένα, όταν έχουμε υγεία, ότι θα τα καταφέρουμε. Ο επιμένων νικά. Να είστε καλά.